και πάρα πολύ καιρό πριν κάναμε ένα βίντεο σχολιασμού για τις ανακοινώσεις των καινούριων iPhone. Με αρκετή επιτυχία θα έλεγα, έγραψε το βίντεο 100.000 views, που είναι πολύ καλά για ένα κανάλι του ελληνικούς μας. Το βίντεο είχε τίτλο «Μην αγοράσεις το καινούριο iPhone 11». Και εδώ είμαι και το αγόρασα. Παρεμπιπτόντως, ακόμα έχω το 10. Μπήκα στον πειρασμό να αγοράσω το καινούριο iPhone για να κάνουμε αυτό το βίντεο. Συνειδητοποίησα αρκετά πράγματα και δεν ξέρω ποιο να κρατήσω από τα δύο, ή αυτό ή το παλιό δηλαδή, αλλά ας τα πάρουμε ένα-ένα. Το 2019 ήταν και η τελευταία χρονιά με την υπάρχον σχεδιαστική λογική στα iPhone. Οπότε οι αλλαγές δεν αναμένονταν πάρα πολύ μεγάλες. Παρ' όλα αυτά έγιναν κάποιες αξιοσημείωτες. Το κινητό είναι καλύτερο το περσινό, ανδιαμφισβήτητα, με τις επεμβάσεις που έχουν γίνει να είναι σε κέρια σημεία. Όπως για παράδειγμα η τιμή. Ανακοινώθηκε στην Αμερική $50 κάτω από το περσινό και σε εμάς, όπου ήρθε στα 999 ευρώ, φέτος είχε έρθει στα 869 ευρώ. Σίγουρα λοιπόν είναι καλύτερο deal από ό,τι ήταν το 10R πέρσι και με βελτιώσεις. Η ποιότητα κατασκευής είναι αναμενόμενα κορυφαία, με μια ιδιαιτερότητα στο πίσω μέρος. Το γυαλί είναι ένα κομμάτι και όχι ξεχωριστά κολλημένο το σημείο με τις κάμερες. Φαίνεται σαν να είναι διαφορετικό γιατί έχει ένα τόνο ματ σε σχέση με το γυαλιστερό υπόλοιπο. Και το τονίζω αυτό γιατί ισχύει σε όλα τα χρώματα. Κάποια leaks έδειχναν ότι σε όλα τα χρώματα το εσωτερικό των καμερών θα είναι μαύρο. Πράγμα που δεν έγινε και μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι καλύτερο έτσι. Τα υπόλοιπα στο εξωτερικό του κινητού δεν έχουν αλλάξει πάρα πολύ. Το Lightning είναι ακόμα εδώ, δεν έχει αλλάξει σε USB-C. Τα κουμπιά είναι ίδια όπως και το notch και η οθόνη. Είναι η ίδια LCD με ανάλυση 828x1792. Το ξέρω πως πολλοί παραπονιούνται για αυτό και όντως δεν ακούγεται ωραίο να μην έχει 1080p οθόνη. Έχει ξεκινήσει αυτό από πέρσι με το 10R, αλλά ένα χρόνο τώρα μαζί του δεν μου έχει λείψει η ανάλυση. Περισσότερο μου έχει λείψει η OLED παρά που δεν είναι 1080p. Ειλικρινά, αν το δώσει σε κάποιον να σου πει αν είναι 1080p η οθόνη ή όχι, μέσω καταναλωτή, δεν πρόκειται να το καταλάβει. Στο YouTube βλέπεις 1080p παρόλο που δεν είναι 1080p, δεν είναι 720 όμως. Είναι 1080p downgraded. Είναι πολύ καλύτερο από 720 που νομίζετε κάποιοι πως αυτό είναι το αποτέλεσμα. Δεν είναι αυτό ακριβώς. Είναι πολύ καλύτερο. Επίσης, ποντόρα πως 8 στους 10 που το αγοράζουν δεν ξέρουν καν για τις αναλύσεις και δεν το παρατηρούν ποτέ. Οπότε. Τέλος πάντων, φέτος έχουμε και καινούργια χρώματα. Εγώ το πήρα σε κόκκινο όπως και πέρσι, αλλά έχουμε επίσης τα δύο κλασικά, το άσπρο και το μαύρο, συν το κίτρινο, το μοβ και το πράσινο. Στην πιο συχνή αλληλεπίδραση που έχει με το κινητό, το οποίο είναι το ξεκλείδωμα, για το Face ID δεν έχω να προσθέσω κάτι ιδιαίτερο σε σχέση με πέρσι. Βελτιώθηκε σίγουρα με το iOS 13 και σε σχέση με το 10R που έχει πρώτη γενιά hardware δεν έχει καμία διαφορά. Σίγουρα πιο γρήγορο μετά την αναβάθμιση, αλλά μέχρι εκεί. Ήδη σχολιάζεται πως δεν έχει τακτιλικό αποτύπωμα κάτω την οθόνη. Σας βλέπω, τα βλέπω όλα τα comment. Η μπαταρία στο 10R ήταν ήδη καλή, αλλά εδώ το έχουν δώσει και 150 mAh παραπάνω για τη βελτίωση. Χρησιμοποιώντας το ήδη μια εβδομάδα, δεν μπορώ να πω πως κατάλαβα κάποια αξιοσημείωτη διαφορά στην μπαταρία. Πρέπει να υπάρχει μια μικρή διαφορά, αλλά νομίζω περισσότερο πως είναι στο μυαλό μου. Εξάλλου, η μπαταρία ήταν εξ αρχής ένα αγοραστικό επιχείρημα και θα σας βγάλει ασπροπρόσωπους. Όπως αντιθέτως, δεν θα σας βγάλει ασπροπρόσωπους ο φορτιστής του. Είναι και φέτος μόνο στο 11 και όχι στα Pro ο κλασικός των 5W. Δεν θέλω να σας παροτρύνω σε περιττά έξοδα, αλλά ειλικρινά ο φορτιστής των 5W έκανε να φορτίσει το κινητό μου 3 ώρες. Και εγώ 3 ώρες το κινητό μου στην πρίζα δεν είμαι βελτιωμένος να το έχω. Φορτίζω με το iPad, ο οποίος είναι πιο γρήγορος, σύν ότι το κινητό υποστηρίζει ασύρματη φόρτιση. Κάνει περίπου το μια μισή ώρα. Καλός χρόνος, το προτιμώ από τις 3. Το iPhone 11 είναι γρήγορο, εξίσου γρήγορο όσο είναι και τα Pro. Έχουν και τα ίδια specs. Ο επεξεργαστής φέτος είναι ο A13 Bionic με τη μεγαλύτερη βελτιστοποίηση, όπως είπαν και οι ίδιοι, να είναι στην εξοικονόμηση ενέργειας πρώτα και ύστερα στην απόδοση. Που ήδη όπως δείχνουν τα benchmarks είναι αρκετά καλύτερο. Με αρκετή διαφορά από το πρώτο Android. Ο επεξεργαστής συνοδεύεται σε όλα τα μοντέλα πλέον με 4 GB RAM. Στο 11 βρίσκουμε 3110 mAh μπαταρίας, με τις διαθέσιμες χωρητικότητες να είναι 64, 128 και 256 GB. Που οι διαφορές μεταξύ τους κυμαίνονται από 50 μέχρι 100 ευρώ αναλόγως στο κατάστημα. Αναμενόμενο όλα αυτά που γίνανε φέτος και μπορώ να πω πως το 1 GB RAM το παρατηρείς σχεδόν αμέσως. Οι εφαρμογές μένουν περισσότερη ώρα ανοιχτές χωρίς ανανέωση, όχι πως το επιζητούσε στον προκάτοχό του τόσο πολύ, αλλά είναι αυτό με τα νούμερα που είπαμε ότι δεν είναι ωραίο. Είναι με αναβάθμιση αρκετά F-Project. Στα υπόλοιπα χαρακτηριστικά, τα iPhone φέτος υποστηρίζουν Dolby Atmos, με ανανεωμένα ηχεία που είναι πιο δυνατά, ιδιαίτερα προς υψηλές συχνότητες και τις μεσαίες που εντοπίζονται και οι φωνές μας. Προσθέτοντας φέτος και στο 11 αδιαβροχοποίηση IP68, δηλαδή 2 μέτρα κάτω τη θάλασσα για μισή ώρα. Όλα ευπρόσδεκτα και όλα προς το καλύτερο. Προσθέτοντας εδώ πως το σασί φέτος είναι 100% από ανακυκλώσιμο αλουμίνιο. Δεν ξέρω πόσο διαφημιστικό σας φαίνεται αυτό, εμένα πάντως δεν μπορεί να με περάσει απαρατήρητο και είναι άξιο αναφοράς. Με αυτά και με αυτά φτάσαμε στο πολυπόθετο κομμάτι των φετινών iPhone 11, όπου και η Apple στάθηκε πάρα πολύ στην παρουσίασή της. Και αυτά είναι οι κάμερες. Εξ αρχής να σας πω πως ανάμεσα στα 11 Pro και στο 11 οι διαφορές είναι ο τρίτος φακός που κρύβεται εδώ. Είναι ο τηλεφακός, δηλαδή ο φακός για μακρινές αποστάσεις, ο οποίος δεν με αφορά και τόσο προσωπικά. Που εν τέλει αυτοί οι τρεις φακοί κλείνουν τα κλασικά memes με μάτια κουζίνας που είδα τελευταία συνέχεια.
Παρ' όλα αυτά, στο iPhone 11 έχουμε δύο φακούς. Και οι δύο στα 12 MP και οι δύο με Optical Image Stabilization και οι δύο με δυνατότητα εγγραφής βίντεο 4K στα 60 fps. Είναι κάτι που δεν το έχουν όλοι, εγγραφή βίντεο και στους δύο φακούς και οι δύο με Optical Image Stabilization. Έχουν δώσει πάρα πολύ σημασία σε αυτά γενικά. Ο Wide φακός έχει f1.8 και είναι αρκετά φωτεινός λόγω των μεγάλων πίξελ του σένσορα που δέχονται αρκετή φωτεινότητα. Και ο δεύτερος από κάτω είναι Ultra Wide με f2.4. Λιγότερη φωτεινότητα όπως είναι αναμενόμενο και αρκετά πιο soft. Τι εννοώ, πάντα ο κύριος φακός σε όλα τα κινητά είναι καλύτερος από τους υπόλοιπους. Από όλες τις απόψεις. Και είναι λογικό γιατί είναι αυτός που χρησιμοποιείς πιο πολύ και είναι και τεχνικά πιο εύκολο. Το iPhone 11 δεν είναι κάποια εξαίρεση σε αυτό. Ο κύριος φακός είναι πάρα πολύ καλός όπως το περίμενα. Έχει πολύ λεπτομέρεια η φωτογραφία του και με σταθερές και προβλέψιμες φωτογραφίες κάθε φορά λόγω του πολύ καλού προγραμματισμού που κρύβεται πίσω από όλα αυτά. Τα skin tones αποτυπώνονται πολύ ζωντανά και αρκετά σωστά, με ένα καλό dynamic range για τα δεδομένα του πως δεν είναι επαγγελματική κάμερα. Ούτε τα 11 Pro ούτε το 11 βέβαια έχουν ακόμα επαγγελματικές ρυθμίσεις, όπως τουλάχιστον επιβαλόταν στα Pro. Έχει βελτιωθεί όμως το interface της εφαρμογής και έχει γίνει όντως πιο χρηστική, διαλέγοντας το aspect ratio για παράδειγμα ή το προφίλ χρωμάτων. Αν μη τι άλλο, χρήσιμες προσθήκες που δουλεύουν αψεγάδιαστα αναλογικά με την εικόνα της Apple κάθε φορά που εισάγει κάτι καινούριο, όπως το Night Mode, έστω και καθυστερημένα. Το αφήνω όμως μισό λεπτό στην άκρη για να σημειώσω πως η Ultra Wide είναι ναι μεν καλή, αλλά όπως βλέπουμε και εδώ είναι λιγότερο λεπτομερής σε σχέση με την άλλη. Χρήσιμη σε κλειστούς χώρους και περιπτώσεις που θες να δώσεις το δικό σου point of view, αλλά περιορισμένη ποιοτικά αλλά και τεχνικά. Το Night Mode δεν εφαρμόζεται εδώ και το Noise κάνει πιο συχνά την εμφάνισή του. Μου αρέσει και χρησιμεύει, απλά όντως την έχω σαν δεύτερη. Και προπάντως το βράδυ την ξεχνάω. Ενδιαφέρον είναι πως όταν ανοίγεις τη φωτογραφία και έχεις τον Wide φακό, στο περιθώριό του είναι τι θα έβγαζες περίπου αν θα γύρναγες την κάμερα στην Ultra Wide, ώστε ίσως να σε βοηθήσει να δεις τι θα έβγαζες αν είχες τον Ultra Wide φακό χωρίς να το πατήσεις. Όσον αφορά το Night Mode που το άφησα στην άκρη πριν, μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει τρεις ρυθμίσεις. Το off, το αυτόματο και το μέγιστο. Ουσιαστικά είναι ένα long exposure, αλλά όχι σε ξεχωριστό mode. Ενεργοποιείται αυτόματα όταν αντιλαμβάνεται λιγότερο φως από ό,τι πρέπει. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να το κρατήσεις σταθερό, που σε αυτό σε βοηθάει και η σταθεροποίηση. Μου αρέσει η λεπτομέρεια που έχει και απορώ τόσα χρόνια πώς βγάζαμε φωτογραφίες το βράδυ χωρίς αυτό. Είναι ένα στοιχείο που μου άρεσε πραγματικά πάρα πολύ. Και πώς να ξεχάσω σε αυτό το σημείο το highlight της βραδιάς, την εμπρόστια κάμερα, που προσθέσαμε και slow motion στη selfie κάμερα. Και για εσάς τους influencer το βγάλαμε και με ένα ονοματάκι πολύ cool για να μην μπερδεύεσαι στα hashtag και το κάναμε Sloffy. Συνοψίζοντας, οι αλλαγές για τις οποίες μίλησα στο βίντεο που είχαμε κάνει και σας ανέφερα στην αρχή δεν με έπεισαν εμένα προσωπικά για να αλλάξω από το 10R μου στο 11. Εκτός αν σου χρησιμεύει τόσο πολύ ο Ultra Wide φακός, το αναβαθμισμένο προτρέτο που δουλεύει ακόμα και σε ζωάκια και σε αντικείμενα πλέον, ή αν είσαι influencer και έχεις τάσεις προς το slow motion. Τώρα ανάμεσα στο 11 και στο 11 Pro, προφανώς το 11 είναι καλύτερο deal και κατά τη γνώμη μου νομίζω ότι θα ταιριάξει στους περισσότερους. Δύο συμβιβασμούς θα έπρεπε να κάνεις για να πάρεις το 11 έναντι του 11 Pro μόνο. Ο ένας είναι πως η συσκευή είναι αρκετά πιο παχιά από ένα 11 Pro και ο δεύτερος είναι η OLED οθόνη. Με το λιγότερο κόστος θα είναι όλοι συμβιβασμένοι, δεν το συζητάω. Τώρα ανάμεσα σε 10R και σε 11 πάντα θα πρότεινα το φετινό μοντέλο, αλλά αυτό είναι πραγματικά μέχρι που φτάνει το budget σου. Αν σας φάνηκε χρήσιμο αυτό το review, μην διστάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να μας αφήσετε κάποιο σχόλιο ρωτώντας μας το οτιδήποτε. Θα χαρώ πάρα πολύ να στρολάρω λίγο. Εμείς τα λέμε στο επόμενο. Μείνετε στο κανάλι των Digital Amusers για ακόμη περισσότερη τεχνολογία.